Γεια σας σε όλους, ευχαριστώ πολύ που βλέπετε το βίντεό μου. Όπως σας είπα, σε κάθε βίντεο που θα κάνω θα σας δείχνω τα καινούρια προϊόντα που παίρνω για την οικογένειά μου και για μένα ίδια και κάποιες εκπτώσεις που υπάρχει στο καινούριο κατάλογο. Κάθε κατάλογο είναι για ένα μήνα, δηλαδή τώρα εδώ είναι Αύγουστος το 2017, άρα θα ισχύει αυτός ο κατάλογος ένα μήνα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από προϊόντα που είχα πάρει και ήθελα πολύ να σας δείξω. Είναι τα καινούρια προϊόντα που είχα πάρει στο προηγούμενο κατάλογο. Είναι μία μάσκα με ροζ λάσπη, είναι πολύ καλή, το έχω δοκιμάσει. Έχει ένα έτσι πως κάνει λίγο να ασπρίσει το δέρμα και επίσης τραβάει λίγο, κάνει σαν σύσφυξη. Απλώνεται αυτό, το βάζετε ας πούμε στο πρόσωπο, βλέπετε ότι την έχω χρησιμοποιήσει, είναι σε ροζ. Να σας βάλω εδώ πέρα να το δείτε Λοιπόν, λίγο. είναι Κάπως έτσι και απλώνεται πολύ καλά, δηλαδή το απλώνουμε και αφήνουμε για 10 λεπτά ώσπου να αλλάξει αυτό το ροζ σε άσπρο χρώμα. Θα το δείτε μετά, εγώ δεν θα τα βγάλω για να σας δείξω μετά ότι γίνεται όντως άσπρο και αφήνετε και ξεκουράζεστε. Όπως είπαμε εδώ πέρα, το σωληνάριο είναι 75 ml. Να σας πω ότι έβαλα ακριβώς λίγο παραπάνω από ό,τι έβαλα στο χέρι μου και μου έφτασε για όλο το πρόσωπο. Είναι mineral και έχει και aloe vera μέσα. Σας λέω, έχω δοκιμάσει, εμένα μ' άρεσε. Αξίζει, δηλαδή για μία φορά, 2 φορές την εβδομάδα, αξίζει για να τα πάρετε, να το έχετε σαν μικρό σπα στο σπίτι σας. Επίσης βγήκε καινούριο, σαν είναι κρέμα, αλλά κρέμα λοσιόν, δεν είναι ακριβώς κρέμα. Είναι για μικτές επιδερμίδες, οποίοι έχουν πρόβλημα τέλος πάντων με λιπαρά σημεία. Αυτό τι κάνει? Αυτό δίνει ματ όψη στο πρόσωπο. Εδώ γράφει ότι είναι για λιπαρές επιδερμίδες, αλλά εγώ έχω μεικτή επιδερμίδα. Θα το δοκιμάσω, δεν έχω δοκιμάσει ακόμα, θα το δοκιμάσω και βεβαίως να σας πω για στα επόμενα βίντεο πώς ήταν τα κριτήριά μου που λέμε. Είναι έτσι σωληνάριο, να το βάλουμε από αυτή τη μεριά. Βλέπετε ότι δεν είναι ακριβώς κρέμα, είναι σαν, πώς να σας πω, σαν λοσιόν, σαν κάτι είναι έτσι, ζέλ, τέλος πάντων. Γι' αυτό προσωπικά να σας πω στο επόμενο βίντεο, απλώς ήθελα να σας δείξω ότι τα πήρα και θέλω να τα δοκιμάσω και να σας πω πώς μου φάνηκε. Επίσης, αυτό το προηγούμενο μήνα είχα πάρει, δεν είναι καινούριο προϊόν αυτό, αλλά έχω ξαναπάρει τέτοιο ξανά. Είναι μια κρέμα σύσφυξης, οποία είναι για όλο το σώμα μας και είναι επίσης και αυτή σαν μορφή λοσιόν, τζέλ, έτσι, και έχει αίσθηση του κρύου. Όταν το απλώνεις στο δέρμα, νιώθεις σαν έχουν βάλει σαν παγάκια πάνω και αυτό βοηθάει να κάνει σύσφυξη το σώμα. Λοσιόν είναι εκεί, βγαίνει, είναι 250 ml. Είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή σας λέω να τα παίρνετε γιατί είναι πάρα πολύ καλό και κάνει τη δουλειά του.
Λοιπόν, επίσης από την ίδια σειρά, άμα το δείτε, βλέπετε, έχω πάρει και για κυταρίτιδα Anti-Cellulite Gel. Είναι μια πιο υγρή μορφή λοσιόν και έχει εδώ πέρα σαν ροδάκια, οποία όποτε κουνιούνται βγάζει λοσιόν. Είναι για προβληματικές ζώνες που έχετε στο σώμα σας και έχω χρησιμοποιήσει περίπου τόσο τώρα. Κάνει δουλειά, θέλει λίγο χρόνο, δεν θα δείτε τη δουλειά αμέσως, αλλά δουλειά κάνει. Απλώς πρέπει να το χρησιμοποιείτε πιο συχνά από ότι χρησιμοποιείτε, ας πούμε, κανονική κρέμα για κυταρίτιδα. Επίσης έχει και αυτό μια αίσθηση του κρύου, αλλά όχι σαν αυτό. Έχει ελάχιστο και όταν το βάζεις νιώθεις σαν τσιμπήματα πάνω. Και αυτό πολύ καλό να τα πάρετε τώρα που χρειαζόμαστε λίγο φροντίδα. Λοιπόν, τώρα να σας δείξω λίγο τι υπάρχει εδώ στο κατάλογο. Για αρχή υπάρχει εδώ στη τελευταία σελίδα αυτό το υπέροχο σετ με πετσέτες και η τιμή του είναι 9,99. Είναι πολύ καλή και άμα θα κάνετε και εγγραφή θα πάρετε και μείον 20%. Δηλαδή μια χαρά είναι η τιμή για δύο πετσέτες, μια μεγάλη, μια μικρή. Επίσης όλα προϊόντα από τη σελίδα 122 μέχρι και εκεί που είναι πετσέτες είναι όλα extra large, δηλαδή τιμή δεν αλλάζει, αλλά αλλάζει το μπουκαλάκι, είναι συν κάποια ml, δηλαδή άμα ήταν 250 ml το βάζουν άλλα 250, άρα ένα συν ένα δώρο. Απλώς ένα μεγάλο μπουκαλάκι. Αυτό είναι για το μπάνιο. Επίσης εδώ για το μπάνιο πάλι με τιμές δεν αλλάζουν, αλλά έχει έξτρα προϊόν μέσα. Και κρεμούλες επίσης. Σαμπουάν, κρέμες χεριών και κρέμες ποδιών και σπρέι επίσης, τιμές δεν αλλάζουν και έξτρα προϊόν. Τι άλλο ήθελα να σας δείξω είναι μια ανδρική κολόνια, οποία το παίρνω για το γιο μου και το άρεσε πάρα πολύ. Έχετε ευκαιρία να πάρετε με 9,99 και άμα έχετε κάνει και εγγραφή μπορείτε να πάρετε και συν μείον 20% έκπτωση και να πάρετε και με 50 λεπτά για τις μασχάλες στο ρολετάκι. Είναι, πιστεύω, πολύ καλή ευκαιρία. Επίσης, λίγο κάνω το κομμάτι εδώ. Επίσης βγήκε η σειρά το Disney για τα μικρά μας. Υπάρχει εδώ αρωματάκι, σαμπουάν και λουλουδάκι, σαπούνι. Επίσης έχει και αγορίστικη σειρά με το McQueen, ο οποίο είναι πάλι αρωματάκι, σαμπουάν και σαπούνι. Βλέπετε τιμές, δηλαδή είναι γελίες τιμές για ένα πολύ ωραίο δώρο τώρα που έχουμε και γιορτάζουν και Μαρίες και Παναγιώτιδες, ό,τι πρέπει είναι. Επίσης έχει και εδώ μία σελεδούλα, οποία παίρνεις δύο αρώματα από αυτά, διαλέγετε όποια θέλετε, μπορείτε να πάρετε τα ίδια, μπορείτε να πάρετε διαφορετικά, μόνο με 12,99, ενώ το ένα έχει 9,99, πολύ καλή προσφορά. Επίσης έχει και εδώ αποσμητικά αντρικά. Επίσης το ένα έχει 6,99, αν θα πάρετε τα δύο έχει 9,99 και μην ξεχνάτε, άμα έχετε και έγκαιρο κωδικό consultant μπορείτε να πάρετε όλα ακόμα πιο οικονομικά, μείον 20%. Καινούριο σκράπ για τα χεράκια,
βγήκε Milk and Honey με 3,99 και είναι 75 ml, μια χαρά προσφορά. Καινούριο scrub και για το πρόσωπο έφηβων που έχουν συνήθως σπυράκια και διάφορα. Πολύ καλό και τιμή τίποτα, 150 ml. Και μην ξεχνάμε ότι και Αύγουστος και Σεπτέμβρης ακόμα έχουμε ήλιο και μπορούμε να πάρουμε όλα τα αντιλιακά μείον 60%, και αν θα έχετε και εγγραφή επιπλέον μείον 20%, άρα πολύ ωραία προσφορά. Και βγήκε και καινούριο αρωματάκι, οποίο μυρίζει πιο πολύ πρασινάδα, έτσι φρέσκο, βασιλικού, ωραίο αρωματάκι. Και έχετε ευκαιρία, αν θα αγοράζετε 20 ευρώ από αυτό το κατάλογο, έχετε δυνατότητα να πάρετε με 7,99 ολόκληρο άρωμα 50 ml. Πολύ ωραία προσφορά. Λοιπόν, και μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν σειρές για όλες τις ηλικίες, δηλαδή υπάρχει ηλικία 40 συν, όλο το πακέτο. Υπάρχει πακέτο για 50 συν, πακέτο για 35 συν και λίγο πιο βαρύ για 35 φεύγα που λέμε, είναι λίγο πιο λιπαρό. Και υπάρχει και για νεανικές επιδερμίδες 20 συν. Πολύ καλές προσφορές και πιστεύω αυτό το κατάλογο θα είναι πολύ επιτυχημένο. Τώρα, θέλω να σας ευχαριστήσω για που κοιτάτε το βίντεό μου, που γενικώς μπαίνετε στο κανάλι μου. Άμα σας αρέσει το βίντεό μου και θέλετε να μάθετε κάτι παραπάνω, γράφτε στα σχόλια. Επίσης πατάμε το like και αν θέλετε να βλέπετε πρώτοι τα βίντεά μου, γραφτείτε στο κανάλι μου και θα σας δίνει YouTube ειδοποιήσεις όταν το βγάζω καινούριο. Λοιπόν, και τώρα να σας δείξω, βλέπετε ότι ξεκίνησε να στεγνώνει τώρα η μάσκα μας. Γίνεται εδώ στεγνό τελειώς και είναι άσπρο και μέσα ακόμα δεν έχει στεγνώσει ακόμα. Καταλαβαίνετε ότι όταν στεγνώνει όλο αυτό πρέπει να πάτε να πληθείτε. Ξεπλένετε με χλιαρό νερό, δεν χρειάζεται ούτε σαμπούνια ούτε τίποτα. Το σβήνετε και έχετε πολύ ωραία επιδερμίδα. Ευχαριστώ πολύ. Να σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια!